Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε όλους, καλά Χριστούγεννα σε όλους. Εύχομαι να περάσατε μέχρι τώρα ε, όμορφα αυτή την γιορτή της χριστιανοσύνης, να περάσετε και τις επόμενες μέρες καλά. Ταλαιπωρηθήκαμε από τον κορονοϊό, ακόμα είμαι στην 4η-5η μέρα. Ελπίζω να τελειώσουμε από αύριο μεθαύριο. Και παρότι είχαμε πει δεν θα κάνουμε Χριστούγεννα, επειδή δεν έκανα τις 2 προηγούμενες μέρες λόγω του κορονοϊού, είπα να κάνουμε απόψε την εκπομπή, γιατί υπάρχουν ζητήματα που πιστεύω ότι θα πρέπει να τα θίξουμε. Στα εσωτερικά, τα πολιτικά ζητήματα δεν θα κάνουμε αναφορά, γιατί μέρες που είναι να μην... Απλά να πω ότι άσχετα με το τι πιστεύει ο καθένας, αυτό είναι προσωπικό ζήτημα, το αν πηγαίνει στην εκκλησία και ποια είναι η προσέγγιση του σε σχέση με τα θεολογικά ζητήματα. Αυτά είναι προσωπικά ζητήματα, όμως θεωρώ ότι από τη στιγμή που οι Emirates, δηλαδή η δεύτερη μεγάλη, νομίζω η μεγαλύτερη είναι έχουν μία άλλη εταιρεία, οι Emirates είναι από τις μεγαλύτερες αεροπορικές εταιρείες του κόσμου. Λέει στις διαφημίσεις της καλά Χριστούγεννα, δεν μπορεί η ελληνική αεροπορική εταιρεία η Aegean να λέει καλές γιορτές. Δηλαδή να σεβόμαστε τις παραδόσεις του τόπου μας. Οι παραδόσεις είναι αυτές. Τι να κάνουμε τώρα? Και ξέρετε, καθώς πρέπει, αυτοί δηλαδή που θέλουν να μας πούν ότι δεν υπάρχει ενότητα ή η συνέχεια του ελληνισμού που είναι ένας από τους στόχους τους, και ότι οποιαδήποτε αναφορά σε ιστορικά γεγονότα αποτελεί αναχρονισμό, αυτοί θέλουν σταδιακά να θεωρούν οπισθοδρομικό εκείνον που λέει καλά Χριστούγεννα και θέλουν να καθιερώσουν τις καλές γιορτές. Και μετά αντί για Χριστούγεννα να λένε πάμε τις γιορτές του χειμώνα. Άρα καλά Χριστούγεννα λοιπόν, και νομίζω ότι οι πιο προοδευτικοί είναι αυτοί οι οποίοι σέβονται την ιστορία του τόπου τους και μέσα από αυτόν τον σεβασμό όσοι θεωρούν τους εαυτούς τους προοδευτικούς μπορούν να κάνουν πράγματα υπερβατικά, να υπερβούν και την παράδοση του τόπου, αλλά μέσα από το σεβασμό, όχι μέσα από την άρνηση, όχι μέσα από την ισοπαίδωση, γιατί έτσι εξυπηρετούμε άλλα πράγματα. Να τα αφήσουμε λοιπόν αυτό. Οι Emirates πιο μπροστά από την ελληνική εταιρεία, τι να πει τώρα κανείς, μιας μουσουλμανικής χώρας. Παρεμπιπτόντως, Είχαμε επίσκεψη του κύριου Δένδια, είδα, πήγε στη Σύμη και πήγε στη Μονή του Αρχαγγέλου. Δεν είδα άλλους επισήμους στα νησιά και σε στρατιωτικές μονάδες. Δεν θα κάνουμε κριτική τώρα, απλά το αναφέρω αυτό, δεν ξέρω τι έγινε με αυτό. Θα αφήσουμε τις επόμενες μέρες να το θίξουμε και αυτό. Αυτό που πάλι, ας σας πω κάτι, είναι τραγικό για την εικόνα της χώρας. Να μας χορεύει στο ταψί ράμα. Δεν μιλώ για τα δικά μας, αφήστε τα δικά μας. Δηλαδή, να βγαίνει και να λέει μια ανοησία και να το παίρνουν οι δικοί μας από εδώ και να προσπαθούν, τι να αποδείξουν τώρα, να ψευδολογούν, να λένε ψέματα στον ελληνικό λαό, δηλαδή να χαιρετίζουν μια ανακοίνωση του ράμα, στην ουσία λέει αναγνωρίζει ως εκλεγέντα αλλά μη ορκισθέντα τον Μπελέρη, ότι πρέπει να παραιτηθεί ο Γκόρος, αυτός ο δήμαρχος που παρατύπως συνεχίζει τώρα. Παραιτείται ο Γκόρος αλλά παίρνει πίσω ότι, ακούστε, αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Να αποκτήσουμε ένα κανονικό κράτος. Και υπάρχει μια αρχή. Καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται και να σε δουλεύουν. Εντάξει, θα τα αφήσουμε αυτά για πιο μετά, είπαμε. Να δούμε ένα άλλο θέμα που προέκυψε. Απλά θα αναφέρω τι έκανε η Κύπρος μετά. Υπάρχει θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Είναι μια υποχρέωση που έχουν τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι το 2021 να υποβάλουν σχέδιο θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει οδηγία. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται με αυτό το θέμα.
η Ελλάδα δεν έχει εκπονήσει και υποβάλει τα θαλάσσια χωροταξικά της σχέδια στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Την παραπομπή της Ελλάδας στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επειδή δεν διασφάλισε την ορθή εφαρμογή της κοινοτικής οδηγίας σχετικά με τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Η οδηγία καθορίζει κοινή προσέγγιση για όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά τον σχεδιασμό των θαλάσσιων περιοχών τους. Ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός αποσκοπεί στην οργάνωση των ανθρώπινων δραστηριοτήτων στις θαλάσσιες περιοχές κατά τέτοιων τρόπων ώστε να επιτυγχάνονται διάφοροι οικολογικοί, οικονομικοί και κοινωνικοί στόχοι. Για παράδειγμα, τα θαλάσσια πάρκα, με τα φουρφούρια, με τις ανεμογεννήτριες. Εκεί η Τουρκία έχει γκριζάρει το Αιγαίο, να ξέρετε, γι' αυτό δεν τα στέλνουν. Θα το δούμε. Σε αυτούς τους στόχους συγκαταλέγονται η ανάπτυξη βιώσιμης γαλάζιας οικονομίας, η βιώσιμη χρήση των θαλασσίων πόρων και η διατήρηση των υγιών θαλάσσιων οικοσυστημάτων και βιοποικιλότητας. Δηλαδή, εκεί που στο Αιγαίο έρχονται Ρώσοι, Ουκρανοί έρχονταν παλιά, Τούρκοι, Ιταλοί, δεν ξέρω ποιοι, και λαιλατούν το θαλάσσιο ενάλιο πλούτο, τα ηχθιηρά δηλαδή, τα αλλιεύματα, εδώ έρχεται και βάζει όρους. Λέει, παιδιά, δεν μπορεί ο καθένας στα όρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάρτε αυτούς τους κανόνες και με βάση αυτούς τους κανόνες κάντε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Και η Ελλάδα παραπέμπεται στο δικαστήριο. Γιατί σας είπα, πρέπει να αποκτήσουμε κανονικό κράτος. Και αυτά τα κάνουν οι ευρωπαϊστές στην Ελλάδα. Αυτοί που θεοποίησαν την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτοί αφίστανται των εντολών και των οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και παραπέμπεται η χώρα μας. Η ορθή μεταφορά της οδηγίας στο εθνικό δίκαιο είναι απαραίτητη για την ορθή επίτευξη των στόχων αυτών στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας. Η οδηγία απαιτεί από τα παράκτια κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να καταρτήσουν θαλάσσια χωροταξικά σχέδια το αργότερο ως τις 31 Μαρτίου του 2021. Μάλιστα, μου έλεγε υπουργός αυτής της κυβέρνησης ότι είναι η μεγάλη ευκαιρία μας αυτή. Αφού μπορούμε να επικαλεστούμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, να καταρτήσουμε τα σχέδια και η Τουρκία να κάνει τα παράπονά της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν δεν, προσέξτε τώρα. Και να κοινοποιήσουν τα εν λόγω σχέδια στην Επιτροπή και στα άλλα ενδιαφερόμενα κράτη-μέλη εντός 3 μηνών από τη δημοσίευσή της. Ωστόσο, η Ελλάδα δεν έχει ακόμη εκπονήσει και υποβάλει τα θαλάσσια χωροταξικά της σχέδια στην Επιτροπή. Ως εκ τούτου, έπειτα από προειδοποιητική επιστολή που εστάλει το Δεκέμβριο του 2021 και την αιτιολογημένη γνώμη τον Απρίλιο του 2023, η Επιτροπή παραπέμπει την Ελλάδα στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είπαμε, δεν θα κρινιάξουμε, δεν θα κάνουμε κριτική, δεν καταφερόμεθα εναντίον προσώπου ή κυβέρνησης, για το κράτος μιλάμε. Εδώ αποδεικνύεται ότι δεν είμαστε κανονικό κράτος. Δεν είμαστε κανονικό κράτος. Είναι δυνατόν? Υποβάλλετε το σχέδιό σας και αν η Τουρκία, θα δούμε παρακάτω τι έκανε με την Κύπρο, αν η Τουρκία έχει πρόβλημα, μπορεί να προσφύγει σε διεθνές δικαστήριο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να ζητήσει τη δικαίωσή της. Δεν μπορεί όμως η Ελλάδα να ακυρώνει την υπόστασή της ως κράτος επειδή την απειλεί η Τουρκία ή επειδή αποδέχεται τις παράνοιες της Τουρκίας για τις διεκδικήσεις στο Αιγαίο. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν δεχόμαστε ότι μας ανήκουν όλα τα νησιά και οι βραχονησίδες πέραν των 3 μιλίων και όχι ναυτικών μιλίων που προβλέπει η συνθήκη της Λοζάνης? Δηλαδή, τι? Εντάξει, χριστουγεννιάτικα είναι, δεν το πάμε πιο πέρα. Κρατήστε το και αυτό κι εσείς. Για να πάμε στο δεύτερο θέμα μας, να την κάνουμε πιο σύντομη τη σημερινή μας και λόγω της αντικειμενικής αδυναμίας, λόγω του δεν είμαι και στην έδρα μου να έχω όλα τα... Λοιπόν, να πάμε στο δεύτερο θέμα που είναι η Κύπρος. Στην Κύπρο ο Αρχιεπίσκοπος της Κύπρου έκανε μία δήλωση για τα Χριστούγεννα και θα ήθελα να τη διαβάσουμε λέξη-λέξη
Ο άνθρωπος αυτός φαίνεται ότι έχει εθνικές ευαισθησίες και προσεγγίζει το ζήτημα του Κυπριακού σε γενικές γραμμές όπως το προσεγγίζουμε και εμείς. Ή τέλος πάντων εμείς όπως αυτός, γιατί αυτός είναι το κέντρο βάρους, εμείς είμαστε πολίτες απλοί, ασήμαντοι θα έλεγα. Διαβάζω επακριβώς το μήνυμά του. Οι προφήτες που για τα χρόνια που εμείνιαν την έλευση στη γη του Υιού Θεού είχαν πια περατωθεί, οι προφητείες είχαν περατωθεί. Οι τύποι, οι σκιές και τα ενίγματα παραχωρούν τη θέση τους στα γεγονότα. Η όραση του Ισαΐα ότι η Παρθένος εγγαστρεί 6 και τέξεται ιών γίνεται πραγματικότητα. Ο Βαρούχ που χρόνια πριν είδε πως ο Θεός επί της γης όφθη και της ανθρώπης συνανεστράφη, δικαιώνεται και παληθεύεται. Ο Κύριος τον οποίο εξήγηλε ο Δανιήλ και κατά τον οποίο αναστήσει ο Θεός του ουρανού βασιλείαν ήτης εις τους αιώνας σου διαφθαρίσετε, έφτασε. Μέσα στη γεμάτη μυστήριο βιθλεεμική νύχτα που προσδεκούσαν έθνη και λαοί ανατέλει ο ήλιος της δικαιοσύνης. Και εμείς εκνικτός ορθρίζοντες δοξολογούμε τον φιλάνθρωπο Θεό και Πατέρα ημών. Η Φάτνη υποδέχεται και φέτος παργάνης ηλυμένων τον απερινόητο. Και μέσα στο πυκνό σκοτάδι που παρά τα τόσα φώτα και σήμερα βασιλεύει παντού, το αστέρι της Βιθλεέμ υποδεικνύει τον δρόμο προς το σπήλαιο ως αναγκαία πορεία δια τους μέλλοντας κληρονομής σωτηρίαν. Ο Θεόν μέλλοντας κληρονομήν σωτηρίαν. Απαρέμφατο. Ο Θεός, αφού με την παντοδυναμία του δημιούργησε τον κόσμο, εισέρχεται και ο ίδιος σε αυτόν, επιφέροντας μια αναπροσδόκητη για τα ανθρώπινα δεδομένα αλλαγή. Κατά τους όρους της δημιουργίας, έπρεπε ο άνθρωπος να οδεύσει προς τη θέωση, αφού επλάστη καθομοίωσιν Θεού. Εξαιτίας όμως της αδυναμίας του να πετύχει το στόχο που του ετέθη, ακολουθείται μια αντίθετη πορεία. Άνθρωπος γίνεται ο Θεός, είναι Θεόν τον Αδάμ απεργάσιται. Μετά την ενανθρώπιση πραγματοποιείται ανακαίνιση της κτήσεως. Γίνεται στην ουσία μια επανάληψη της δημιουργίας, με διαφορετική μορφή, μια παλιγενεσία. Σε αυτό αναφέρονται όσα η Εκκλησία, δια της θεολογίας και της υμνολογίας της, εξαγγέλει κατά τη σημερινή ημέρα. Η επανασύνδεση του ανθρώπου με τον Θεό, η επιγής ειρήνη μεταδικαιοσύνης, η ισότητα φύλων και φυλών, η δυνατότητα της θέωσης. Η επεσχάτων των χρόνων έλευση του Χριστού στον κόσμο διακηρύττει έμπρακτα ότι ο Θεός ήταν, είναι και θα είναι ο απόλυτος κυρίαρχος της ιστορίας και ότι η ιστορία εκπληρώνει θείους σκοπούς, τη μεταμόρφωση του κόσμου δια της εν Χριστώ ζωής και την εγκαθίδρυση της Βασιλείας του Θεού επί πάντων. Είναι γι' αυτόν το λόγο που οι πιστοί σκυρτός είναι εμπνεύματοι και αγάλλονται σήμερα. Το μεσότυχον του φραγμού διαλέλειται. Τα χεροβίμ παραχωρεί του ξύλου της ζωής, του παραδείσου της τρυφής μεταλαμβάνομεν. Τέκνα εν Κυρίου αγαπητά. Στον άρχοντα της ειρήνης, τον επιφανέντα Θεό, στηρίχθηκε για 2.000 τώρα χρόνια το έθνος μας. Στο μήνυμα της ενανθρώπισής του εναπέθησε τις προσδοκίες του. Σε καιρούς δόξης και θριάμβων, η πίστη αυτή κατέστη η σημαία και ο θηρεός του. Σε καιρούς εθνικών περιπετειών και ταπεινώσεων έγινε η επιστηρικτική ράβδος του και η άγκυρα της ελπίδος του. Για 50 σχεδόν χρόνια και ο Κυπριακός Ελληνισμός, ξέροντας ότι ο πιστός ο επαγγειλάμενος αναμένει η υλοποίηση της εξαγγελίας της μοναδικής εκείνης στιγμής του κόσμου και επιγής ειρήνης ασφαλώς που να εδράζεται στη δικαιοσύνη. Η κατανόηση των μηνυμάτων της ενανθρώπισης του Θεού είναι απαραίτητη και για αφύπνιση από τον εθνικό λίθαργο στον οποίο περιπέσαμε. Ο Χριστός με τη διδασκαλία του δίνει στον άνθρωπο της Κύπρου σήμερα να καταλάβει ότι ευτελίζει την ανθρώπινη αξιοπρέπεια όταν μπαινοβγαίνει κάτω από δοτούς περιορισμούς του κατακτητή, τις προσωπικές ταπεινώσεις και τον εθνικό εξευτελισμό στα κατεχόμενα. Και δεν εννοούμε όταν πηγαίνει για ευλαβές προσκύνημα στους ναούς του ή στους τάφους των προγόνων του ή για να δείξει στα παιδιά του τα σπίτια και τις περιουσίες τους. Εννοούμε όταν θητεύει στα καζίνα των κατεχομένων, όταν διαμένει και διασκεδάζει στα κλεμμένα ξενοδοχεία μας, όταν ταξιδεύει από το παράνομο αεροδρόμιο ενισχύοντας την κατοχή και την οικονομία της. Πολύ περισσότερο όταν ξεπουλά την περιουσία του στην κατοχική δύναμη, διευκολύνοντάς την στην επίτευξη των τελικών της στόχων. Γιατί αυτά συνεπάγονται μονιμοποίηση και νομιμοποίηση του αποχριστιανισμού της κατεχόμενης γης μας
και επιτάχυση της κατάληψης και του αποχριστιανισμού ολόκληρης της Κύπρου. Ας μην αυταπατώμαθα και ας μην ξεγελιούμαστε από ψευδείς εξαγγελίες καλής γειτονίας εκ μέρους της Τουρκίας. Εδώ το μήνυμα είναι και προς τα δω. Τελικός και αμετάθετος στόχος της Τουρκίας παραμένει η κατάληψη και η τουρκοποίηση ολόκληρης της Κύπρου. Τούτο φαίνεται ξεκάθαρα από όλη τη στάση της. Τις προβαλλόμενες συνεχώς νέες αξιώσεις, τον συνεχιζόμενο επικισμό, την διοχέτευση καθημερινά στις ελεύθερες περιοχές εκατοντάδων λαθρομεταναστών, τις προκλήσεις στην νεκρή ζώνη και άλλα πολλά. Να το ξαναπώ γιατί και αυτό μήνυμα προς τα δω. Η τουρκοποίηση ολόκληρης της Κύπρου φαίνεται ξεκάθαρα από την όλη στάση της Τουρκίας, κύριοι που υπογράψατε τη διακήρυξη των Αθηνών. Τις προβαλλόμενες συνεχώς νέες αξιώσεις, τον συνεχιζόμενο επικισμό, τη διοχέτευση καθημερινά στις ελεύθερες περιοχές εκατοντάδων λαθρομεταναστών, τις προκλήσεις στην νεκρή ζώνη και άλλα πολλά. Ως Εκκλησία έχουμε τη γνώμη ότι η επιδίωξη έναρξης συνομιλιών με τους όρους του κατακτητή είναι άκρως επικίνδυνη για μας. Θα μας αφήσει εκτεθειμένους στη διεθνή κοινότητα όταν ο κατακτητής θα επαναχωρήσει και πάλι, προβάλλοντας νέες αξιώσεις. Οφείλουμε να επιλέξουμε μια νέα πορεία που να επανατοποθετεί το πρόβλημά μας στις σωστές του διαστάσεις, ως πρόβλημα εισβολής και κατοχής, να επανακαθορίσουμε στόχους και επιδιώξεις, να ανασυνταχτούμε. Οι κοινές προσπάθειες Κύπρου και Ελλάδας, καθώς και των απανταχού της γης Ελλήνων, και όχι Ελλήνων και Κυπρίων, Ελλήνων, ένα είναι το έθνος, το ελληνικό έθνος, και απαρτίζεται από Καπαδόκες, Κρητικούς, νησιώτες, Πόντιους, Κύπριους, Ιππυρώτες, Θεσσαλούς κτλ. Ένα. Τι λέει ο άνθρωπος από εδώ? Οι κοινές προσπάθειες Κύπρου και Ελλάδας και των απανταχού της γης Ελλήνων πρέπει να έχουν ως στόχο τη διεκδίκηση για το λαό μας των όσων απολαμβάνουν οι άλλοι Ευρωπαίοι και όλος ο ελεύθερος κόσμος. Οι άλλοι Ευρωπαίοι δικαιούνται ελεύθερη διακίνηση σε όλες τις περιοχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς γιατί να μην μπορούμε να απολαμβάνουμε κάτι τέτοιο στην πατρίδα μας? Οι άλλοι Ευρωπαίοι μπορούν να εγκαθίστανται όπου θέλουν στην Ευρώπη. Γιατί εμείς να μην μπορούμε να επιστρέψουμε στα σπίτια και στις περιουσίες μας? Οι συνεχείς υποχωρήσεις δεν εξευμενίζουν τον κατακτητή, αυτό είναι ένα μήνυμα και προς τα δω, ούτε οδηγούν σε λύση. Οδηγούν σε τουρκοποίηση του τόπου. Να συνειδητοποιήσουμε ότι η πατρίδα βρίσκεται σε κίνδυνο. Το χρέος είναι δικό μας. Με αυτές τις σκέψεις απονέμουμε την πατρική ευλογία μας προς όλους, ιδιαίτερα τους εμπερίστατους, τους αγνοωμένους μας, τους οποίους δεν θεωρούμε χωρίς ενδελεχή έρευνα νεκρούς, καθώς και τους συγγενείς τους, τους εγκλωβισμένους και τους πρόσφυγες συμπατριώτες μας. Επικαλούμενοι την ευλογία και το άπειρον έλεος του Θεού προς όλους και κατά τον ανατέλλοντα, εντός ολίγου νέο ενιαυτόν διατελούμε ο Κύπρου Αρχιεπίσκοπος Γεώργιος. Λοιπόν, είπαμε δεν θα πούμε τίποτα, δεν θα γκρενιάξουμε, τα μηνύματα ας τα πάρουν αυτοί που πρέπει. Πάντως η Κύπρος, η κατεχόμενη Κύπρος, η λαιλατημένη Κύπρος, η απειλούμενη Κύπρος, η Κύπρος χωρίς πολεμική αεροπορία και χωρίς πολεμικό ναυτικό, συνέταξε σχέδιο θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού και το έστειλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αντέδρασε η Τουρκία. Λοιπόν, να δούμε λίγο τι λέει το αρμόδιο Υπουργείο, τι είναι αυτός ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός αποτελεί ένα από τα βασικά εργαλεία της ολοκληρωμένης θαλάσσιας πολιτικής και συνιστά σημαντικό τρόπο συμβολής στη βιώσιμη ανάπτυξη των θαλασσίων ζωνών και των παράκτιων περιοχών. Η Κύπρος λοιπόν το συνέταξε, το έστειλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το κοινοποίησε και το τουρκικό Υπουργείο των Εξωτερικών με το θράσος του κατακτητή και του λαιλάτη λέει «Μα εγώ δεν το αναγνωρίζω, εγώ έχω στείλει τις συντεταγμένες της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης στον ΟΗΕ και ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός στο σχέδιο λέει, της Κύπρου το παραβιάζει». Δηλαδή ξέρετε τι λέει? Φωνάζει ο κλέφτης για να φοβηθεί ο νοικοκύρης.
Όχι κύριοι. Αυτά είναι τα βήματα που πρέπει να κάνουν τα κανονικά κράτη. Κάνεις τα και κανονισμένα με βάση το διεθνές δίκαιο και με βάση τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάθε κράτος έχει δικαίωμα να υποβάλει τις ενστάσεις του, να τις υποβάλει αρμοδίως. Όχι με την απειλή όπλων χριστουγεννιάτικα. Έχει ενστάσεις η Τουρκία στις Βρυξέλλες. Στις Βρυξέλλες ή στο Διεθνές Δικαστήριο. Με τον ίδιο τρόπο η Ελλάδα έπρεπε να έχει οριοθετήσει με την Κυπριακή Δημοκρατία και όχι αυτό το κολοβό και εξόχως επικίνδυνο για τα εθνικά μας συμφέροντα που κάναμε με την Αίγυπτο. Θα το βρούμε μπροστά μας, θυμηθείτε το, θα το βρούμε μπροστά μας. Και έπρεπε να έχουμε οριοθετήσει με την Κυπριακή Δημοκρατία αποκλειστική οικονομική ζώνη με βάση τον χάρτη της Σεβίλης. Να πω το εξής, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ζήτησε από το Πανεπιστήμιο της Σεβίλης με βάση το διεθνές δίκαιο να χαράξει τις θαλάσσιες ζώνες των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ΑΟΣ. Και εκεί έκανε το χάρτη της Σεβίλης, όπου η Ελλάδα με την Κύπρο έχουμε κοινή γραμμή. Εκεί τα 18 μίλια πόσα είναι. Και η Ελλάδα πιέστηκε από την Τουρκία να καταγγείλει το χάρτη της Σεβίλης, που τον έκαναν ξένοι επιστήμονες με βάση το διεθνές δίκαιο. Έπρεπε λοιπόν η Ελλάδα να προηγηθεί, όπως φοβόντουσαν οι Τούρκοι. Τα μετέφρασα όλα αυτά. Έλεγαν να προλάβουμε να μην υπογράψουν οι Έλληνες όπως δικαιούνται με βάση το διεθνές δίκαιο. Και έκαναν αυτοί με τη Λιβύη. Δεν είναι αργά, τώρα κάντε το. Τώρα κάντε το, αλλά τώρα δεσμευόμαστε από αυτό που κάναμε με την Αίγυπτο, ξέρετε. Πρέπει να κοινοποιήσουμε στην Αίγυπτο. Εν πάση περιπτώσει, είναι λάθος της Ελλάδας. Δεν ξέρω πώς θα μας το δικαιολογήσουν. Ποιος να μας το δικαιολογήσει? Είδα προχθές ένα δημοσίευμα, μάλλον κάποιος μίλησε από υψηλά ιστάμενους για αυτό που έγινε στην Καλαμάτα με το κέντρο αεροπορικής υποστήριξης. Μιλάμε για, αν είναι αλήθεια αυτά που λένε, ένα τεράστιο σκάνδαλο. Το εντόπισαν στην Επιτροπή Εξοπλισμού, Εξωτερικών και Άμυνας και έμεινε έτσι. Δεν λειτουργεί καλά έστω αυτό το κοινοβουλευτικό σύστημα που έχουμε. Αυτό το θέμα λοιπόν, εντάξει, γιορτές είναι, περιμένετε όμως μετά, θα το βάλουμε κάτω με τις πραγματικές του διαστάσεις. Λοιπόν, εδώ είμαστε και με την Κύπρο, να πάμε στο Ισραήλ. Να δούμε τι γίνεται εκεί κάτω. Τι να πω τώρα, τι έγινε στη Βιθλεέμ? Αφήστε το. Βομβαρδίζονται και χριστιανικοί τόποι υπόψη. Και πλήττεται και η Ορθοδοξία εκεί στην μήτρα της που είναι οι Άγιοι Τόποι, έτσι. Λοιπόν, έχουμε εξελίξεις εκεί. Ακούστε, επειδή δεν μπορούσα και να διαβάσω αυτές τις μέρες, αλλά από όσα μπόρεσα να δω για να προετοιμάσω την εκπομπή, υπάρχουν αυξημένες απώλειες στον Ισραηλινό στρατό. Νομίζω ότι το Σάββατο ήταν η μέρα με τις υψηλότερες απώλειες. Είχαν πάνω από 10 νεκρούς. Και είδα, να το δούμε μετά το δημοσίευμα, ότι οι ενέδρες της Χαμάς προκαλούν μεγάλες απώλειες στον Ισραηλινό στρατό. Και αναζωπυρώθηκαν οι μάχες στη Βόρεια Γάζα. Εκεί που υποτίθεται ότι είχε εξαλειφθεί η απειλή της Χαμάς και θα δημιουργούσαν ασφαλείς ζώνες για να μεταφέρουν από την Νότια Γάζα στη Βόρεια Γάζα, από την οποία τους είχαν διώξει τους ανθρώπους, για να μπορέσουν να καθαρίσουν την Νότια Γάζα. Αλλά τελικά στη Βόρεια Γάζα έχουμε απώλειες πάλι. Αναζωπυρώνονται οι μάχες. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι υπάρχει ένα διέξοδο. Διάβασα μια ανάλυση που λέει ότι οι προοπτικές για το Ισραήλ είναι οι εξής. Είτε μια στρατιωτική νίκη, μια στρατιωτική ήττα, είτε μια πολιτική στρατηγική ήττα για το Ισραήλ. Δεν δίνει δηλαδή νίκη για το Ισραήλ. Ότι έχει μπει σε έναν αδιέξοδο δρόμο, επειδή επιλέγει ακριβώς αυτή την οδό της ασύμμετρης βίας, διότι ήδη έχουμε περίπου 21.000 νεκροί έναντι 1.200. Εδώ υπάρχει η ασύμμετρη βία, υπάρχει και στο διεθνές δίκαιο, νομίζω. Το διαβάζω δηλαδή. Εδώ έχει υπερβεί. Για 1.200 νεκρούς που έχεις υποστεί, έχεις προκαλέσει, που είναι και, υπάρχουν και αυτοί που είναι θαμμένοι κάτω στο ερείπε, μπορεί να είναι 30.000 νεκροί. Και πού θα πάει αυτή η ιστορία?
και με το θεωρητικό ότι θα εξαλείψω την απειλή που πιθανόν να έχω μελλοντικά, μπορούμε να εξοντώσουμε έναν ολόκληρο λαό. Εντάξει, τώρα αυτό το πράγμα δεν ξέρω, και το πιο ανησυχητικό είναι ότι είδα δημοσκοπήσεις που το 85% των πολιτών στο Ισραήλ, προσέξτε, δεν ψέγω τους πολίτες, ούτε ισοπεδώνουμε, είναι υπέρ της βίαιης λύσης. Δηλαδή να συγχυστεί ο πόλεμος με τον τρόπο που γίνεται. Γιατί όμως? Διότι το αίσθημα της ασφάλειας, σκεφτείτε λοιπόν να είστε σε μια χώρα μικρή, χωρίς στρατηγικό βάθος, με εχθρούς γύρω-γύρω και με ενδεχόμενο κάποια στιγμή να σε εξοντώσουν. Έχεις και το σύνδρομο του ολοκαυτώματος, άρα αυτό τους οδηγεί στις ακραίες λύσεις. Αλλά ξέρετε, δεν υπάρχει ένας δρόμος. Υπάρχει και άλλος δρόμος. Να μην είναι εχθροί όλοι αυτοί γύρω. Ψάξε, βρες πολιτικές και κάνε τους φίλους. Τα έχουμε πει αυτά. Τώρα, εν πάση περιπτώσει, είμαστε σε ένα αδιέξοδο. Φέρεται η Ουάσιγκτον να ασκεί πίεση σήμερα που μιλάμε στο Ισραήλ να τελειώνει με τον τρόπο που κάνει τον πόλεμο. Να κάνει δηλαδή στοχευμένες επιθέσεις και όχι όποιον πάρει ο χάρος στην κυριολεξία. Και ο Νετανιάχου είπε, δεν ακούμε κάτι τέτοια. Εμείς είμαστε ανεξάρτητο κράτος, κυρίαρχο κράτος, θα συνεχίσουμε. Για να δούμε λοιπόν ορισμένα δημοσιεύματα και θα κάνουμε πάλι σχόλιο γιατί το θέμα είναι σοβαρό. Τώρα, Wall Street Journal, εφημερίδα όχι φιλική, πιο εβραϊκή από το Ισραήλ. Έτσι, τι λέει? Εννοώ πιο φιλική από το ίδιο το κράτος. Η Χαμάς προκαλεί μεγάλες απώλειες με αντάρτικες τακτικές. Σύμφωνα με τον Ισραηλινό στρατό, 14 στρατιώτες έχασαν τη ζωή τους σε μάχες στα νότια και στο κέντρο της Γάζας μόνο το Σαββατοκύριακο. Η Χαμάς προκαλεί αυξανόμενες απώλειες μεταξύ των χερσαίων στρατευμάτων του Ισραήλ, ακολουθώντας αντάρτικες τακτικές, όπως αναφέρει η Αμερικανική εφημερίδα, η οποία επικαλείται Ισραηλινό αξιωματικό. Οι στρατιώτες δέχονται τώρα επιθέσεις από ομάδες 2 έως 5 μαχητών προτού τραπούν σε φυγή στις σύραγγές τους. Βγαίνουν, βαράνε και ξανακρύβονται. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, περίπου 2 μήνες μετά την έναρξη της χερσαίας επιθέσης, η Χαμάς προκαλεί αυξανόμενες απώλειες μεταξύ των χερσαίων στρατευμάτων, χρησιμοποιώντας γυναίκες και παιδιά για τη συλλογή πληροφοριών και τη μεταφορά όπλων. Η Χαμάς αποθηκεύει επίσης όπλα σε εκατοντάδες άδεια σπίτια. Αυτό επιτρέπει στους μαχητές της να κινούνται ελεύθερα, να παρουσιάζονται ως πολίτες, να μπαίνουν μέσα σε σπίτια εγκαταλειμμένα, να παίρνουν τα όπλα και από εκεί να βαράνε. Είπαμε 153 στρατιώτες έχουν σκοτωθεί από την έναρξη της χερσαίας επιχείρησης, ανέφεραν οι Times of Israel. Από αυτούς οι 24 είναι σε λίγες μέρες. Είναι μερικοί που σκοτώθηκαν σε Μενίδρα, θυμάστε. Δηλαδή είναι μεγάλος αριθμός τις τελευταίες μέρες εννοώ. Ο αυξανόμενος αριθμός λοιπόν απολειών έχει αυξήσει την κριτική στο Ισραήλ, καθώς κατηγορείται η κυβέρνηση ότι θέτει σε κίνδυνο τους στρατιώτες. Σύμφωνα με αξιωματικό που επικαλείται η Wall Street Journal και ο οποίος διοικεί ένα τάγμα στην πόλη Χαν Ιουνίς, στη Νότια Γάζα, θα μπορούσαν να περάσουν μήνες πριν ο Ισραηλινός στρατός αποκτήσει τον έλεγχο της πόλης με τον ίδιο τρόπο που είχε επιτεθεί στη Βόρεια Γάζα, που και εκεί ο έλεγχος χάνεται σε ορισμένες περιπτώσεις. Η Χαμάς κατηγορεί τον Ισραηλινό στρατό ότι σκότωσε 80-70 ανθρώπους σε αεροπορική επιδρομή σε καταβλισμό προσφύγων στο κέντρο της Φλωρίδας. Επίσης κατηγορούν οι Χαμάς ότι σκότωσαν και αόπλους, τους εκτέλεσαν δηλαδή και ζητούν Διεθνή Επιτροπή να το ελέγξει. Είναι σε εξέλιξη, ο Νετανιάχου δέχεται πιέσεις γιατί βρέθηκαν 5 όμηροι νεκροί που δεν ανακοινώνουν γιατί, αλλά είχε πει η Χαμάς ότι χάσαμε επαφή με 5 ομήρους, που σημαίνει μάλλον από βομβαρδισμό, και αυξάνεται η πίεση πρώτον από το ιστορικό μέτωπο για τους νεκρούς στρατιώτες και δεύτερον και από τους συγγενείς των ομήρων. Είναι σε εξέλιξη οι συνομιλίες για συμφωνία για την ανταλλαγή των ομήρων. Αυξάνονται οι πιέσεις προς τη Χαμάς και προς την Τζιχάντ να δεχθούν για την επόμενη μέρα ότι δεν θα διοικήσουν τη Γάζα, και δείτε τι ανακοίνωσαν σήμερα. Η Χαμάς και η Ισλαμική Τζιχάντ
απέρεψαν πρόταση της Αιγύπτου να παραιτηθούν από την εξουσία στη λωρίδα της Γάζας ως αντάλλαγμα για μία μόνιμη εκεχηρία, σύμφωνα με το Reuters, που επικαλείται Αιγυπτιακές πηγές. Και οι δύο οργανώσεις, οι οποίες διεξάγουν ξεχωριστά συνομιλίες με Αιγύπτιους μεσολαβητές στο Κάιρο, απέρριψαν το ενδεχόμενο να προχωρήσουν σε επιπλέον παραχωρήσεις πέραν της πιθανής απελευθέρωσης περισσότερων ομήρων, όταν που τους έχουν πιάσει από τις 7 Οκτωβρίου. Η Αίγυπτος πρότεινε μία προοπτική, στην οποία στηρίζουν οι μεσολαβητές από το Κατάρ, η οποία θα συμπεριλάμβανε μία κατάπαυση του πυρός με αντάλλαγμα την απελευθέρωση περισσότερων ομήρων και θα οδηγούσε σε μία ευρύτερη συμφωνία που θα προέβλεπε μία μόνιμη εκεχηρία μαζί με την πολιτική και διοικητική αναδιαμόρφωση της ηγεσίας της Γάζας, που τώρα είναι η Χαμάς. Επίσης πρότεινε τη διεξαγωγή εκλογών, ενώ πρόσφερε στη Χαμάς διαβεβαιώσεις ότι τα μέλη της δεν θα καταδιωχθούν ούτε θα ασκηθούν διώξεις σε βάρος τους. Η Ισλαμιστική οργάνωση, ωστόσο, απέρριψε οποιαδήποτε παραχώρηση πέραν της απελευθέρωσης ομήρων, σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, με πλήρη κατάπαυση του πυρός, με μόνιμη. Τώρα, επειδή σκοτώθηκαν διάφοροι, πάνω από 130 ήταν οι όμηροι, τώρα λέει είναι πάνω από 100 όμηροι που είναι στα χέρια της Χαμάς και της Τζιχάντ. Ένας αξιωματούχος της Χαμάς, ο οποίος ήταν πρόσφατα στο Κάιρο, απέφυγε να κάνει κάποιο σχόλιο σχετικά με τις προτάσεις και υπέδειξε την άρνηση της οργάνωσης, επαναλαμβάνοντας την επίσημη θέση της. Η Χαμάς επιδιώκει να τερματίσει την Ισραηλινή επιθετικότητα σε βάρος του λαού μας, τις σφαγές και τη γενοκτονία, και συζητήσαμε με τους Αιγύπτους αδελφούς μας τους τρόπους να το κάνουμε αυτό, είπε ο αξιωματούχος της Χαμάς στο Reuters. Πιθανόν ο Χανίγια, πιθανόν, γιατί αυτός ήταν. Και πρόσθεσε: είπαμε επίσης ότι η βοήθεια για το λαό μας πρέπει να συνεχιστεί και πρέπει να αυξηθεί και πρέπει να φτάσει σε όλο τον πληθυσμό στα βόρεια και στα νότια. Αφού οι επιθέσεις σταματήσουν και η βοήθεια αυξηθεί, είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε τις ανταλλαγές κρατουμένων. Τα ίδια είπε και η Ισλαμική Τζιχάντ. Αυτά αναφέρει το Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Αυτό είπαμε, το σχέδιο τι προβλέπει της Αιγύπτου. Προβλέπει εκεχηρία διάρκειας 2 εβδομάδων, στην οποία θα ανταλλαγούν 40 Ισραηλινοί όμηροι με 120 Παλαιστίνιους. Σε δεύτερη φάση, εθνικός Παλαιστινιακός διάλογος υπό την αιγίδα της Αιγύπτου. Σε τρίτη φάση, πλήρη κατάπαυση του πυρός και συνολική συμφωνία για την ανταλλαγή ομήρων και αιχμαλώτων. Και είπαμε τι είπαν η Χαμάς και η Τζιχάντ. Πιστεύω, τώρα δεν έχουμε και δικαίωμα εμείς να ανακατευτούμε στα τέτοια, αλλά εν πάση περιπτώσει, πάντα όταν υπάρχει αδιέξοδος, η μέση οδός είναι η λύση. Ο Νετανιάχου είπαμε ότι συνεχίζουμε, λέει, θα δούμε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Ερυθρά Θάλασσα. Να αναφερθώ καταρχάς στη συμμετοχή της Ελλάδας. Είχα πει από την πρώτη στιγμή ότι, και το είπα, ότι αυτό είναι στον κόσμο του ιδεατού, όχι ότι μπορεί να γίνει. Λέω θα ήταν καλύτερο η Ελλάδα να μπορούσε να συνεννοηθεί, όχι απευθείας ως κράτος, δεν ξέρω αν αυτό διπλωματικά γίνεται, αλλά θα μπορούσε να στείλει έναν συνταξιούχο πρέσβη να πάει στο σκούτι και να πει: ρε παιδιά, εμείς μπορούμε να πείσουμε τους Έλληνες εφοπλιστές, είτε με ελληνική σημαία είτε με ξένη σημαία, να όσα πλοία περνούν από εδώ να μην έχουν καμία σχέση ούτε με το Ισραήλ, ούτε να μεταφέρουν φορτία Ισραηλών συμφερόντων, ούτε να προσεγγίζουν σε Ισραηλινά λιμάνια. Θα μας αφήσετε να περνάμε τα καράβια μας? Αν γινόταν αυτό, δεν χρειαζόταν να στείλουμε φρεγάτα και να μπούμε σε κίνδυνο. Το είπα αυτό, έτσι. Από εκεί και μετά είπα ότι αν δεν γίνεται αυτό, που πιθανόν να είναι και δύσκολο, πάντως άλλες χώρες το έκαναν. Δηλαδή, Ρωσία και Κίνα λέγεται ότι αυτόν περνάνε ελεύθερα. Που σημαίνει ότι μπορεί να γίνει. Αλλά εν πάση περιπτώσει, έχουμε τις άλλες δεσμεύσεις. Υπάρχει μια παράμετρος, θα σας πω μετά. Από εκεί και μετά, με βάση τη λογική, επειδή μιλάμε για τα ελληνικά συμφέροντα, και προσέξτε, όταν μιλάμε για τον ελληνικό εφοπλισμό, τώρα δεν ξέρω, γνωριζόμαστε τόσα χρόνια εδώ πέρα. Δεν στηρίζουμε κανενός ολιγάρχη τα συμφέροντα. Κανενός. Εδώ κάνουμε μια καταγραφή της πραγματικότητας και πάντα προσπαθούμε να βρούμε τη μέση οδό. Ο εφοπλισμός ο ελληνικός δεν είναι οι εφοπλιστές μόνο. Είναι
και οι εργαζόμενοι. Δηλαδή, εμένα ένας στενός μου συγγενής ήταν κανένα δεκαριά χρόνια στα καράβια, ο αδελφός μου, αξιωματικός στο πολεμικό ναυτικό, με τα χρήματα που μάζεψε, έκανε σπίτι, εξοπλισμό και έχτισε τη ζωή του. Και σαν αυτόν είναι δεκάδες χιλιάδες Έλληνες. Η δε ελληνική οικονομία από το ναυτιλιακό συνάλλαγμα έχει κατάφερε να σταθεί όρθια δεκαετίες. Δηλαδή, συγγνώμη, το να στηρίξουμε τον ελληνικό εφοπλισμό, και εννοώ την ελληνική εμπορική ναυτιλία, σημαίνει ότι στηρίζουμε τους εφοπλιστές. Τώρα, συγγνώμη, ποτέ οι ακραίες θέσεις δεν έφεραν αποτέλεσμα. Υπό αυτή την έννοια είπα λοιπόν, πολιτικά ορθή είναι η απόφαση να συμμετέχουμε στον συνασπισμό, ο οποίος και αυτό το τόνισα, ότι δεν έχει εντολή ούτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε από νομιμοποιητική από τον ΟΗΕ. Το είπα και αυτό. Αλλά υπό την έννοια ότι είμαστε κορυφαία δύναμη, υπάρχει και μια άλλη παράμετρος, η Αίγυπτος. Και πιθανόν η Ελλάδα να πίστηκε, γιατί στην αρχή δεν ήμασταν, 10 ήταν. Μετά την επίσκεψη δένθηκε στην Αίγυπτο. Τι συμβαίνει με την Αίγυπτο? Η Αίγυπτος για κάθε καράβι, για κάθε βαπόρι που περνάει, χάνει περίπου 500.000, μισό εκατομμύριο. Τι σημαίνει αυτό? 100 καράβια την ημέρα, αν αλλάζουν, δεν ξέρω τώρα τι έρθει, είναι 50 εκατομμύρια τη μέρα. Η Αίγυπτος έχει σοβαρό πρόβλημα με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και από τις διελεύσεις, τα έσοδα των διελεύσεων πληρώνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Πιθανόν λοιπόν η Αίγυπτος να ζήτησε από την Ελλάδα να συμμετάσχει για να διευκολύνει τη διέλευση των πλοίων. Βάλτε και αυτήν την παράμετρο. Πάντως, ούτως ή άλλως, η κίνδυνη είναι σοβαρή, γιατί και αυτό οφείλεται στις λάθος επιλογές που έγιναν τις τελευταίες 30 δεκαετίες, που μείναμε πίσω σε θαλάσσιες πλατφόρμες, εννοώ φρεγάτες που μπορούν να κάνουν και αντιαεροπορική ομπρέλα και να μην καταλαβαίνουν και τίποτα, ό,τι και να στέλνει ο άλλος. Μπαμ, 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 τα ρίχνεις. Τώρα θα στείλουν μία φρεγάτα που έχει κάποιες δυνατότητες, αλλά εγώ δεν είμαι σε θέση. Μίλησα με κανένα δυο ναυάρχους που λένε η κίνδυνη είναι σοβαρή. Κυρίως από τα μη επανδρομένα σκάφη επιφανείας, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, επαναλαμβάνω, διπλωματικά σας είπα την άλλη λύση, πολιτικά σας εξήγησα τη λογική με βάση την οποία θεωρώ ορθή την απόφαση να στείλουμε, επισημαίνοντας ταυτόχρονα τις τεράστιες απειλές. Και έβαλα και την παράμετρο Αίγυπτο, που δεν σας τη λέω τυχαία. Δεν είναι τυχαίο που μόλις γύρισε ο Δένδιας από κάτω από την Αίγυπτο, που τη χρειαζόμαστε την Αίγυπτο στην εξίσωση της Ανατολικής Μεσογείου. Είναι το τελευταίο μας στήριγμα. Και το Ισραήλ και την Αίγυπτο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται. Και τι να πούμε τώρα τι γίνεται. Συνεχίζουν να πέφτουν τα μη επανδρομένα. Είχαμε ένα μη επανδρομένο στα 200 μίλια από την Ινδία. Δείτε το χάρτη να δείτε τι γίνεται. Κατηγορούν οι Αμερικανοί ότι το έριξαν οι Ιρανοί. Οι Ιρανοί νύπτουν τα σχήρα τους. Σήμερα είδα ότι πάλι ένα πολεμικό πλοίο των ΗΠΑ κατέριψε 4-5 μη επανδρομένα της Ιεμένης. Γίνεται λοιπόν εκεί. Βαθαίνει η κρίση στην Ερυθρά θάλασσα. Μας λέει η ναυτεμπορική. Βαθαίνει η κρίση στην Ερυθρά θάλασσα στον απόϊχο των επιθέσεων των Σιητών ανταρτών Χούθη της Ιεμένης σε εμπορικά πλοία σε σκιά του πολέμου Ισραήλ-Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας. Και ενώ συνεχιζομένων των επιθέσεων, ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν, ανακοίνωσε τη Δευτέρα την ίδρυση του συνασπισμού Φύλακας της Ευημερίας, Prosperity Guardian, και με στόχο την προστασία των εμπορικών πλοίων. Συνολικά περισσότερες από 20 χρόνες έχουν ήδη δηλώσει ότι θα λάβουν μέρος στην επιχείρηση. 10 ήταν στην αρχή, τώρα γίναν 20. Η Ισπανία, η οποία έχει δηλώσει στην αρχή, τώρα αρνείται. Την Κυριακή, χθες, η κεντρική διοίκηση των ΗΠΑ ανακοίνωσε ότι μια μέρα πριν το ναυτικό της κατέριψε 4 μη επανδρομένα αεροσκάφη που προέρχονται από τις περιοχές των Χούθη. Παράλληλα, σύμφωνα με αμερικανικές ένοπλες δυνάμεις, χημικό δεξαμενόπλαιο χτυπήθηκε το Σάββατο σε θαλάσσια περιοχή ανοιχτά της Ινδίας. Τα είπαμε αυτά, και είδα πάλι ένα βιντεάκι που χορεύουν ένα χορό που μοιάζει με λίγο και ποντιακός, λίγο, οι Εμενίτες δίπλα σε ένα πλοίο της Μαέρσκ. Μαέρσκ είναι ένας ναυτιλιακός γίγαντας της Δανίας.
Επίσης έχουμε τον ενωμένο λαό της Ιεμένης που είναι κατά, λέει ότι θα είμαστε πίσω. Πάνω από 8,6 δισεκατομμύρια τη μέρα κοστίζουν οι επιθέσεις των Χούθη. Κρατηθείτε. 8,6 δισεκατομμύρια δολάρια. Οι επιθέσεις των ανταρτών Χούθη στην Ερυθρά θάλασσα κοστίζουν 360 εκατομμύρια ευρώ την ώρα, σύμφωνα με πληροφορίες από την Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Εξωτερικής Δράσης στις Βρυξέλλες. Με απλά μαθηματικά, η ζημιά που προκαλείται στην οικονομία και το παγκόσμιο εμπόριο είναι 8,64 δις την ημέρα. Σύμφωνα με πληροφορίες λοιπόν της ναυτεμπορικής, αξιωματούχος της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Εξωτερικής Δράσης έδωσε αυτό το απίστευτο νούμερο στους 27 πρεσβευτές που μετέχουν στην Επιτροπή Πολιτικής και Πολιτικής Ασφάλειας και τους έκανε εμπιστευτική ενημέρωση. Το τεράστιο κόστος οφείλεται κυρίως στο γεγονός ότι τα εμπορικά πλοία κάνουν ακροτήριο της Καλής Ελπίδας το γύρο της Αφρικής, είναι 6.000 μίλια παραπάνω και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, επιβαρύνει τους πάντες και τα πάντα. Διάβασα ένα δημοσίευμα, δεν είμαι σε θέση να το επαληθεύσω, ότι η Ρωσία εργάζεται να ανοίξει τον δρόμο του πάγου από πάνω, ο οποίος στην ουσία δημιουργεί νέες συνθήκες, μειώνει στο μισό το κόστος και το χρόνο της μεταφοράς φορτίων από την Κίνα, γιατί από εκεί είναι όλη η ιστορία, και τα πετρέλαια της Ρωσίας θα κάνουν από το Βόρειο Πόλο. Έχει πυρηνικά παγοδραυστικά τα οποία θα κρατούν το δρομολόγιο αυτό όλο το χρόνο ανοιχτό. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει, απλά το διάβασα και το αναφέρω. Τώρα, ποιες χώρες είπαμε ότι στηρίζουν? Είπαμε Βρετανία, Μπαχρέιν, Καναδάς, Γαλλία, Ιταλία, Ολλανδία, Νορβηγία, Ισπανία και Σεϊχέλες. Μπήκε και η Ελλάδα, είπαμε, και ότι υπάρχουν άλλες, αρνήθηκε η Ισπανία και είναι σε διαδικασία και άλλες 9 χώρες τις οποίες δεν είμαι σε θέση ακόμα. Λοιπόν, να σας πω ποιος και τι. Αυτά αρκεί να πω ότι οι Χούθη, γιατί ξέρετε υπάρχουν στον στρατηγικό σχεδιασμό των χωρών και των μεγάλων δυνάμεων γίνεται ένα λάθος. Μετρούν τα πυρηνικά όπλα, εντάξει, για τις μεγάλες υποθέσεις, μετρούν τους πυράβλους κρούζ, μετρούν τις άλλες τεχνικές δυνατότητες, μη επανδρομένα αεροσκάφη κτλ. Και με βάση αυτό λένε εμείς θα κάνουμε κατίσχυση αν χρειαστεί στην περιοχή και θα περάσουμε τα σχέδιά μας. Όμως, ξέρετε, βγάζουν τον ανθρώπινο παράγοντα από την εξίσωση. Εδώ ο ανθρώπινος παράγοντας, και δεν αθωώνω τους Χούθη ούτε τους θαυμάζω, τα αντικειμενικά στοιχεία βάζω. Οι άνθρωποι αυτοί στην Ιεμένη, που θα ήθελα να επισκεφτώ, ένας φίλος μου είπε ότι υπήρχε στο Άντεν και μία Ορθόδοξη εκκλησία και ένας φούρνος Έλληνας, τον είχε κάποιος χριστιανός. Είναι μια περιοχή ενδιαφέρουσα και το νησί Σοκότρα είναι ένα καταπληκτικό νησί από ό,τι αξίζει τον κόπο να το επισκεφθεί κανείς. Πάντως αυτοί οι άνθρωποι μετά από 10 χρόνια και εμφύλιο πόλεμο και πλήρωσαν τεράστιο τίμημα, δεν φαίνεται ότι υπάρχει κάποια αυταρχική κυβέρνηση που τους φαίνεται στις διαδηλώσεις και στον τρόπο με τον οποίο εκδηλώνονται ότι το πιστεύουν αυτό που κάνουν. Και προσέξτε, η πίστη αυτών των ανθρώπων σε συνδυασμό με μια προσωπικότητα, πάλι ο ανθρώπινος παράγοντας. Και δεν το λέω με θαυμασμό αυτό. Αντικειμενικά λέγεται Κασίμ Σουλεϊμάνι. Τον εκδικήθηκαν οι Αμερικανοί, αλλά το έργο και ο σπόρος του Κασίμ Σουλεϊμάνι φυτρώνει. Αυτό που έκανε ο Κασίμ Σουλεϊμάνι και δημιούργησε στο Ιράκ, στη Συρία, στο Λίβανο, στη Γάζα, στην Ιεμένη και δεν ξέρω πού αλλού, δημιούργησε ένοπλες ομάδες, τις εξόπλισε με διάφορους τρόπους και τις σήμερα μπαίνουν στο παιχνίδι με αυτόν τον τρόπο και δημιουργούν οι Χούθη με ένα παγκόσμιο πρόβλημα, 8,5 δις την ημέρα. Αυτό, ξέρετε, μπορεί να αλλάξει και την παραμετροποίηση του πολέμου. Και το Ισραήλ, που υφίσταται και αυτό τεράστια οικονομική ζημιά, να επηρεαστεί ο στρατηγικός του σχεδιασμός και από αυτό. Άρα, ανθρώπινος παράγων,
η αγωνιστικότητα των λαών και των εθνών, και αυτό αφορά και εμάς. Τα μαθήματα αφορούν και εμάς, τους Έλληνες στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Η παραίτηση, ο αποπροσανατολισμός, ένας λαός χωρίς πηξίδα είναι ευάλωτος. Ένας λαός που έχει πηξίδα, τους είδατε τους άλλους. Δεν επαναλαμβάνω, δεν τους αθωώνω, ούτε εμείς δεν είμαστε δικαστές, αντικειμενικά κρίνουμε. Βλέπετε ότι γονάτισαν την ανθρωπότητα στην ουσία. Και από ό,τι λένε ναυτικοί, ναύαρχοι, αυτή η δύναμη κρούσης που κάνουν τώρα δεν θα μπορέσει να τα βγάλει άκρη. Και δεν θέλουν να κάνουν πόλεμο με την Ιεμένη. Θα δούμε τώρα τι γίνεται και με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα με τις εκλογές. Παρά τα νομικής και δικαστικής φύσεως προβλήματα που έχει ο Τραμπ, φαίνεται, όπως μας λέει ο Μιχάλης Ψήλος, έγκυρος αναλυτής, διευθυντής της ηλεκτρονικής ναυτεμπορικής, μας λέει ότι δεν είναι απλά φαβορί, είναι υπερφαβορί ο Τραμπ. Να δούμε τα βασικά στοιχεία του άρθρου και στη συνέχεια να δούμε τι συμβαίνει με τους μετανάστες που οδεύουν προς τα σύνορα με των ΗΠΑ. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Τεράστιο ζήτημα πλανητικών διαστάσεων. Θα αναφερθώ σε αυτό αμέσως μετά. Οι προεδρικές εκλογές στη ΣΥΠΑ θα είναι οι πιο σημαντικές σε έναν αιώνα, ίσως και σε 2. Όχι μόνο για την Αμερική, αλλά και για ολόκληρο τον κόσμο. Ο Ντόναλντ Τραμπ φαίνεται να είναι το υπερφαβορί παρά τις πολλές νομικές διαδικασίες που είναι σε εξέλιξη εναντίον του. Η απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου του Κολοράντο, που δεν επιτρέπει να είναι υποψήφιος, είναι ένα πρόβλημα, αλλά δεν αποτελεί ορόσημο, καθώς βρίσκεται σε αναμονή η έφεση μέχρι τις 4 Ιανουαρίου. Ο Τραμπ δεν έχει στρατηγική πολιτική πλατφόρμα, άρα παραμένει δύσκολο να τον ανταγωνιστεί ο Μπάιντεν. Η δύναμη του Τραμπ βρίσκεται στις αδυναμίες του Μπάιντεν. Το πρώτο είναι η ηλικία. Ο απερχόμενος πρόεδρος είναι 82 ετών, θα είναι 82 ετών το 24 και τώρα κλείνει τη χρονιά με τα χειρότερα ποσοστά δημοτικότητας που έχει καταγράψει ποτέ ένας πρόεδρος των ΗΠΑ. Σύμφωνα με τη δημοσκόπηση της Gallup, μόνο το 39% των Αμερικανών εγκρίνει τις πράξεις του. Κανένας από τους προκατόχους του, δεν τα πήγε χειρότερα. Ο Τραμπ τελείωσε το έτος με δημοτικότητα 45% όταν ήταν πρόεδρος. Ο Ομπάμα 43% και ο Κάρτερ 54% είχε. Άρα αυτό δείχνει ότι θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Τέλος πάντων υπάρχουν προβλήματα και στην ομάδα του. Είδα μία φωτογραφία που δεκάδες χιλιάδες, προσέξτε, δεκάδες χιλιάδες αλλοδαποί άνθρωποι οδεύουν με τα πόδια προς τα σύνορα με τις ΗΠΑ στο Μεξικό. Ένα αεροπλάνο της Ινδίας, με πολίτες από την Ινδία, για να κυριολεκτήσω, κατέβηκε στο αεροδρόμιο των Παρισίων, πιθανόν για ανεφοδιασμό, και στη συνέχεια είχε προορισμό νομίζω στην Κοσταρίκα, στην Κεντρική Αμερική. Και το σταμάτησαν στη Γαλλία πιθανόν οι Αμερικανοί, διότι σου λέει τι δουλειά έχουν οι Ινδοί να πάνε τουρισμό στην Κοσταρίκα. Νέρε που λένε και οι Τούρκοι. Από πού και ως πού. Τι ήταν αυτοί? Ήταν επίδοξοι μετανάστες της ΗΠΑ. Πηγαίνουν στην Κεντρική Αμερική και από εκεί με τα πόδια ή με λεωφορεία πληρώνουν από εδώ και από εκεί και φτάνουν. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Πιστεύω ότι η ανθρωπότητα, βασικά οι μεγάλες δυνάμεις, αλλά η Δύση που είναι ο στόχος της μετανάστευσης, πρέπει να επεξεργαστούν ένα συνολικό σχέδιο για τη μετανάστευση. Η μετανάστευση μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Δεν τα βάζουμε με τους ανθρώπους. Κάθε άνθρωπος, είπαμε, έχει δικαίωμα να ψάξει για ένα καλύτερο μέλλον. Τώρα εμείς εκ του ασφαλούς λέμε ότι είναι παράνομοι. Εντάξει, τώρα στο παρελθόν και οι δικοί μας φεύγαν παράνομοι. Δεν αθωώνω ούτε, αλλά εδώ λοιπόν πρέπει να το λύσουν αυτό το ζήτημα. Να ξαναδούν το διεθνές δίκαιο,
γιατί υπάρχουν τρύπες που τα επιτρέπουν όλα αυτά, το διεθνές δίκαιο, τις ευθύνες των κρατών υποδοχής. Ποιος τον δέχεται πρώτος αυτόν, να τον πάρει πίσω αυτός που τον δέχεται, όχι που μπαίνει παράνομα, που μπαίνει νόμιμα στη χώρα του. Η Τουρκία δηλαδή, που έχει άρρητη το καθεστώς βίζας και έρχονται όλοι νόμιμα στην Τουρκία και μετά έρχονται στην Ελλάδα, να υποχρεωθεί από τη διεθνή κοινότητα, όχι από την Ελλάδα, να τους παίρνει πίσω. Αυτό είναι ένα μέτρο. Και από εκεί και μετά οι πλούσιες χώρες ας φροντίσουν να δώσουν ένα μέρος από τα κλεμμένα στις πρώην αποικίες τους, για να ψάχνουν να βρουν ένα καλύτερο μέλλον οι πολίτες στις χώρες τους και όχι σε ξένες χώρες. Λοιπόν, αυτό είναι σοβαρό πρόβλημα για τις ΗΠΑ και λειτουργεί και εις βάρος του Biden. Να πάμε γρήγορα. Τι γίνεται, είπαμε θα κάνουμε πιο γρήγορα, αλλά δεν είχα δυνάμεις να σας πω την αλήθεια, αλλά τώρα φαίνεται μου ξαναέδωσε δύναμη η εκπομπή. Μου έλειψε να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, Ουκρανία. Οι Ουκρανοί δήλωσαν προχθές ότι κατέρεψαν, νομίζω, 4 Σουχόι 34 στην περιοχή της Χερσόνας. Εκεί οι Ουκρανοί καταβάλουν μια απίστευτη προσπάθεια. Ξέρετε, το να κάνεις προγεφύρωμα, είτε σε ακτή είτε σε όχθη. Ακτές είπαμε ότι είναι στη θάλασσα, όχθες είναι στις λίμνες και στα ποτάμια. Για να κάνεις προγεφύρωμα είναι από τις πιο δύσκολες στρατιωτικές επιχειρήσεις. Από τις πιο δύσκολες. Σύνθετες, επικίνδυνες. Οι Ουκρανοί κατόρθωσαν και έκαναν στην ανατολική πλευρά ή τη δεξιά πλευρά, γιατί οι όχθες των ποταμών μετρούνται αναλόγως με τη ροή. Αριστερή, όπως κινείται ο ρούς του ποταμού, αριστερή είναι η δυτική, δεξιά είναι η ανατολική. Κατόρθωσαν και έκαναν εκεί στο Κίρσκι, νομίζω, στο χωριό, έκαναν ένα προγεφύρωμα και το κρατάνε εδώ και πάνω από ένα μήνα. Και εκεί προσπαθούν να το ενισχύσουν με τεράστιες απώλειες και το ενισχύουν. Εκεί λοιπόν λένε οι Ουκρανοί ότι κατέρριψαν 3 Σουχόι 34. Εξελιγμένα αεροπλάνα και αυτά. Και πιθανόν να το κατέρριψαν με Patriot που μετέφεραν εκεί, πιθανόν από την Ιαπωνία, γιατί η Ιαπωνία παραπονιέται ότι αποδυναμώθηκε το σύστημα η αεράμενά της. Μάλλον πήραν από εκεί ένα Patriot. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα δηλώνουν οι Ρώσοι καταρρύψαν 4 ουκρανικά αεροσκάφη. Λέει, στην ημερήσια ενημέρωσή του το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι η ανταεροπορική άμυνα κατέρριψε 3 μαχητικά αεροσκάφη Σουχόι 27 και ένα βομβαρδιστικό Σουχόι 24 στη Ζαπορίζια και στον Ντνίπρο, χωρίς να πει περισσότερες, ενώ ο Ζελένσκι δήλωσε ότι κατέρριψαν 3 Σουχόι 34. Τώρα, υπάρχει ένα δημοσίευμα του New York Times που καλό είναι να το αναφερθούμε σε αυτό. Είναι έτοιμος ο Πούτιν να καταλήξει σε συμφωνία που θα τερματίσει τον πόλεμο στην Ουκρανία, ρωτάει. Τουλάχιστον οι New York Times λένε ναι. Σε νέο ρεπορτάζ, το οποίο επικαλείται μεταξύ άλλων Ρώσους αξιωματούχους που βρίσκονται κοντά στο Κρεμλίνο. Σύμφωνα με Αμερικανούς αξιωματούχους, ο Πούτιν είχε ήδη στείλει σήματα για συμφωνία κατάπαυσης του πυρός το φθινόπωρο του 2024. Λέει, πάμε τότε στη συμφωνία. Ο Πούτιν έχει δείξει ότι είναι ικανοποιημένος με τα εδάφη που κατέχει και είναι έτοιμος για κατάπαυση του πυρός. Παρόμοια σημάδια ήρθαν από το Κρεμλίνο το Σεπτέμβριο. Ο Πούτιν σηματοδότησε μέσω ενδιάμεσων ότι ήταν ανοιχτό σε μια κατάπαυση του πυρός που θα σταματήσει τις μάχες σύμφωνα με τις τρέχουσες γραμμές, αν και υπολείπεται κατά πολύ των φιλοδοξιών του να κυριαρχήσει στην Ουκρανία, σύμφωνα με 2 Ρώσους πρώην αξιωματούχους. Αμερικανοί και διεθνείς αξιωματούχοι δήλωσαν στο New York Times ότι έλαβαν το μήνυμα από απεσταλμένο του Πούτιν. Στα μέσα Δεκεμβρίου, στην ετήσια συνέντευξη, ο Πούτιν τόνισε ότι τα σχέδια για τον πόλεμο στην Ουκρανία παραμένουν αμετάβλητα. Θα υπάρξει η ειρήνη αν πετύχουμε τους στόχους μας. Αυτοί οι στόχοι δεν αλλάζουν. Εντάξει, αυτά λέγονται για να λέγονται, έτσι. Εγώ πιστεύω ότι για να δημοσιοποιηθεί αυτό, κάτι είναι σε εξέλιξη και μακάρι να το δούμε και αυτό. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι και τώρα χριστουγεννιάτικα, τώρα δεν μπορώ να το πω αυτό, αλλά ακούστε, τώρα δεν θέλω να αναφέρουμε σε θανάτους και σε αυτά, αλλά πρέπει να το πούμε γι' αυτό για να βγουν κάποια συμπεράσματα. 22 και 23 του μηνός έγιναν
εξαιρετικά σημαντικά πράγματα στο Κουρδιστάν. Εξαιρετικά σημαντικά. Δηλαδή, η Τουρκία από τις 22 Απριλίου του 2022 ξεκίνησε την επιχείρηση Pençe Kilit. Ξέρετε, μια επιχείρηση όταν την ξεκινάς για να σταματήσει. Να πετύχεις τους στόχους και να την τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει αυτή η επιχείρηση, ακόμα συνεχίζεται. Γιατί συνεχίζεται, γιατί είναι σε διέξοδο. Εν πάση περιπτώσει, ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται. Τώρα δεν χρειάζεται να τα πούμε όλα, ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται. Ποια είναι η μαχητική ισχύ των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, τι ψάρια πιάνουν οι μονάδες του πεζικού, των καταδρομών, το πυροβολικό τους, η Μπόρντο Μπερελί, επακριβώς τι μπορούν να κάνουν στο πεδίο της μάχης, που υπερτερούν και που υστερούν έναντι των Κούρδων ανταρτών. 22 του μηνός οι Τούρκοι έχουν δημιουργήσει κάμια 30 βάσεις, τις λένε. Δηλαδή πηγαίνουν σε ένα ύψωμα, το καταλαμβάνουν, τοποθετούν εκεί μια δημιουργία, 2 δημιουργίες. Με θερμικές κάμερες, με αντιντρόν συστήματα και με ισχύ πυρός. Και έτσι προσπαθούν να αποκόψουν τους δρόμους που οδηγούν είτε προς τα τουρκικά σύνορα, αυτά γίνονται στο νότιο Κουρδιστάν, δηλαδή στο βόρειο Ιράκ, είτε θέλουν να κόψουν τους δρόμους που ενώνει το Κανδύλι με τη Ροζάβα, με τη βορειοανατολική Συρία. Γιατί αυτό φοβούνται. Φοβούνται την ενοποίηση αυτής της περιοχής. Εκεί λοιπόν προχθές τι έγινε, κάτω από πολύ δύσκολες καιρικές συνθήκες, έχω δει βίντεο με χιόνια κτλ. Οι αντάρτες επιτέθηκαν εναντίον μιας βάσης από 5 κατευθύνσεις και στην ουσία κατέλαβαν τη βάση. Οι Τούρκοι δηλώνουν 6 νεκρούς και 1 τραυματία και την άλλη μέρα γίνεται πάλι το ίδιο από 7 κατευθύνσεις, πιο σφοδρή επίθεση σε άλλη βάση, την οποία την κατέλαβαν και αυτοί. Οι Τούρκοι θέλησαν, αφού και εγώ τώρα μέσα στη θολούρα μου του κορονοϊού νόμιζα ότι είναι 6 νεκροί. Δεν είναι έτσι. Ήταν 6 συν 6. Σκόπιμα τα θόλωναν για να μην επηρεαστεί η τουρκική κοινή γνώμη. Επειδή οι Κούρδοι όμως έχουν τα δικά τους μέσα, το έβγαλαν την αλήθεια, η οποία δεν είναι 6 και 6. Είναι 27 λέει ότι είναι νεκροί, και ενώ δημοσιοποιούν τα ονόματα 12 οι Τούρκοι, αφού πιέστηκαν, δέχτηκαν ότι είναι 6 και 6, έβγαλαν τα ονόματά τους, μετά δημοσιοποιούν και άλλα 15 ονόματα οι Κούρδοι, βαθμοί έτσι, αντισταγματάρχης, ταγματάρχης, τα δημοσιοποιούν και δεν είναι μέσα σε αυτό, που σημαίνει ότι κάτι γίνεται εκεί πέρα. Είτε είναι αιχμάλωτοι, είτε είναι τραυματίες, πάντως, γιατί αυτά τα ονόματα κάπου τα πήραν, είτε τις ταυτότητες τους πήραν, είτε κάτι έγινε τέλος πάντων. Είπαμε Χριστούγεννα είναι, αφήστε τους νεκρούς, δεν τους αναφέρουμε για... Όχι, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Είπαμε σεβόμαστε την ανθρώπινη ύπαρξη, για να βγάλουμε πολιτικά συμπεράσματα το αναφέρουμε. Βιώνουν οι Τούρκοι ένα σοκ αυτή τη στιγμή. Επιπλέον για ποιο λόγο? Βγαίνουν ταξίαρχοι, τα έχω όλα έτοιμα, αύριο αν είμαι δυνατός θα μεταφράσω επακριβώς τι λένε απόστρατοι ταξίαρχοι και απόστρατος συνταγματάρχης και άλλοι αξιωματικοί που λένε ήταν λάθος το Χουλουσία Καρ στη σύλληψή της αυτή η επιχείρηση, και αναφέρουν, θα τα δούμε αύριο τι ακριβώς. Και σε πολιτικό επίπεδο ο καινούριος πρόεδρος του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος των Κεμαλικών δεν υπέγραψε 4 κόμματα, υπέγραψαν μια κοινή δήλωση για αυτό το γεγονός, εναντίον των Κούρδων δηλαδή. Και δεν την συνυπέγραψε η αξιωματική αντιπολίτευση, λέγοντας τι? Να γίνει κλειστή συνεδρίαση στη Βουλή για να δούμε τι ακριβώς συνέβη εκεί και μετά θα την υπογράψουμε. Αφήνοντας να εννοηθεί ότι αυτοί, ξέρετε, μιλάνε με αξιωματικούς, ότι έγιναν και άλλα πράγματα και χειρότερα, γι' αυτό λέει κλειστή, να δούμε τι καταστροφές έχει προκαλέσει στο στρατό η επιλογή αυτή του Χουλουσία Καρ και μετά θα υπογράψουμε. Λοιπόν εδώ, τι έκανε μετά η Τουρκία? Άρχισε να βομβαρδίζει τους Κούρδους στη Συρία. Νοσοκομεία, ηλεκτρικούς σταθμούς, δηλαδή ό,τι κάνει το Ισραήλ το κάνει και η Τουρκία και κανένας μόκο.
Κανένας δεν λέει τίποτα. Γιατί είναι πολύτιμη σύμμαχος στο ΝΑΤΟ. Έχει κρυφτεί πίσω από το μανδύα του ΝΑΤΟ η Τουρκία πολλές φορές. Έχει κρύψει εγκλήματα που έχει κάνει εναντίον των λαών, ακόμα και το θέμα της γενοκτονίας, μην νομίζετε. Γι' αυτό η Ελλάδα δεν το υπερασπίζεται. Γιατί μας τραβάνε το αυτί από το ΝΑΤΟ, λένε έλα τώρα είμαστε σύμμαχοι, αφήστε τα αυτά. Γι' αυτό υπογράφηκε και η διακήρυξη προχθές. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα αυτό, το κουρδικό, πάρτε σας παρακαλώ, όσοι θέλετε, όσοι έχετε ενδιαφέρον, εγώ το θεωρώ εθνικό θέμα. Παρακολουθήστε, τώρα είναι και οι αργίες, την εκπομπή που ενοποίησε ο ΧΑΚ, είναι 2,5 ώρες πόσο, τις 4 εκπομπές που έκανα για το κουρδικό. Θα μας χρειαστεί, είναι μπροστά μας και για άλλη μια φορά ο ανθρώπινος παράγοντας, το ηθικό ενός λαού αποδεικνύεται ισχυρότερο από τα ντρόν, από τα F-16, από τα εκατομμύρια, το στρατό και ο ισχυρότερος στρατός του ΝΑΤΟ κτλ. Τον κουρέλιασαν. Γιατί πιστεύουν στον αγώνα τους. Και επαναλαμβάνω, αν μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε την πορεία του ελληνισμού τα τελευταία χρόνια, είναι πορεία προς το άγνωστο, καθότι είμαστε ένα αποπροσανατολισμένο έθνος. Να βρούμε μια κοινή συνισταμένη, όλοι όσοι και οι πολίτες, εμείς να τη βρούμε και να την επιβάλλουμε στους πολιτικούς και να ξέρουμε πού πηγαίνουμε και άμα χρειαστεί τι να κάνουμε και γιατί να το κάνουμε. Διότι όταν έρχεται ένας άνθρωπος που αποδεικνύεται ότι είναι πατριώτης, μου λέει θέλω να κάνω μια βιβλιοθήκη με τα καλύτερα βιβλία, να σπουδάσουν τα παιδιά μου, να ξέρουμε τι είμαστε, αλλά λέει δεν ξέρω αν πρέπει να στείλω τα παιδιά μου στο στρατό. Τι να υπερασπιστούν. Αυτό είναι ο ορισμός του αποπροσανατολισμένου λαού. Να έχουμε ένα προσανατολισμό λοιπόν, να ξέρουμε τι κάνουμε και αυτά τα αθολά και τα χαλαρά και όλα αυτά που πάνε να μας επιβάλλουν, εντάξει, αυτά να τα βάλουν στην άκρη. Δεν επιβιώνουν έτσι οι λαοί. Ιστορικά έθνη στην περιοχή μας χάθηκαν. Οι Χεταίοι, οι Ασσύριοι. Οι Ασσύριοι ήταν αυτοκρατορία. Άμα δείτε τους χάρτες της Ασσυριακής Αυτοκρατορίας και σήμερα μείναν κάτι κομμάτια δόθε κήθε. Ακόμα και τελευταία 10 χρόνια μπορεί να χάθηκαν κανένα 2 εκατομμύρια Ασσύριοι από την περιοχή. Σκόρπισαν στα πέρατα του κόσμου. Μην καταντήσουμε κι εμείς οι Ασσύριοι του 21ου αιώνα. Λοιπόν, αυτά. Ξαναλέω καλά Χριστούγεννα και όχι καλές γιορτές. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Να είμαστε όλες και όλοι καλά. Προσέξτε τον κορονοϊό. Εγώ νομίζω ότι στην κηδεία που είχα πάει τον κύριο Κοστούλα πρέπει εκεί να κόλλησα. Προσέχω σε γενικές γραμμές. Να προσέχετε, δεν είναι, παρότι είναι ελαφρά αυτή η εκδοχή του κορονοϊού που κυκλοφορεί τώρα, παρόλα αυτά είναι επίπονη και επώδυνη, είναι δύσκολη. Και ιδιαίτερα σε ανθρώπους που πιθανόν να έχουν και υποκείμενα νοσήματα, όπως ο Βασίλης Καράς, ένας σχετικά κοντοχωριανός μου, ένα πολύ καλό παιδί. Τι να σας πω τώρα. Τι να σας πω. Ένας άνθρωπος που μου είπε ένας φίλος μου, ο Γιώργος ο Καπνίδης από την Καβάλα, μου είπε ότι ήταν μαζί του σε συναυλίες στη Βουλγαρία και είχε 5.000 μέσα και 30.000 έξω. Λέει αν βάλει στη Βουλγαρία ο Καράς για πρόεδρος Δημοκρατίας θα βγει με 70%. Δηλαδή ήταν τόσο αγαπητός και ταυτόχρονα τόσο απλός. Ερχόταν στο χωριό μας εκεί στο βουνό που έχουμε το μαντρί με τα ζώα και ο άνθρωπος καθόταν, έψινε μαζί με τα αδέρφια μου εκεί και με τα ανήψια μου και με τους άλλους κτηνοτρόφους. Ένας απλός άνθρωπος. Ποτέ δεν πήραν τα μυαλά του αέρα. Είχε μια φάρμα, έκανε καρύδια, ελιές. Και τον πήρε ο χάρος, ο κορονοϊός επιτάχυνε το θάνατό του. Άρα όσο μπορείτε να είστε προσεκτικοί, να είμαστε προσεκτικοί, γιατί δεν είναι καλό χριστουγεννιάτικα ή πρωτοχρονιάτικα να την περνάς κλινήρης. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά, καληνύχτα. Χάρηκα που σας ξαναβρήκα και με ξαναβρήκατε. Δεν ξέρω αν χάρηκατε εσείς. Καληνύχτα.